Γράφει, ναι. Σαν να του είπα κάνει υποδοχή. Ναι, για ανάλυση. Μία και μία σου είπα. Κλείνουμε, μπράβο. Μπράβο, να φύγει. Πάμε Καρά. Πάμε Καρά. Πάμε ψηλό. Πάμε παιδιά, πάμε. Έξω βγάλε, έξω. Εσύ. Ήρεμα. Ήρεμα, ωραία. Συντόρι το 6. Στεφ τώρα, Στεφ. Τώρα, Στεφ. Φέρε παίχτη μου. Δεν πειράζει, Θοδωρή. Εντάξει, δεν πειράζει, Θοδωρή. Δεν έγινε τίποτα. Πάμε Μαγκέ! Ήρεμα, βράζε τώρα. Μπράβο, ναι. Ζωή! Δεν πειράζει, δεν πάμε. Μπροστά γραμμή. Ήρεμα. Ένας. Μπράβο, πολύ ωραία. Πάμε. Φύγε. Γιώργη, εάν είναι τόσο... Άγγελε. Πάμε γιτ. Έλα ρε τώρα. Όχι για, μπράβο. Τα πόδια κάτω, Γιώργο. Φύγε γίτα. Ναι, Κάρα! Πάρ' το Κάρα, πάρ' το. Παίξε το Χατζάρα, γρήγορα. Στρωμένη άμυνα. Κέφι, ήρεμα, Βράζε! Μείνε μέσα, θα βάζει το άμυνα. Στεφ, εσύ. Πες, μπράβο, Άγγελε. Παίξε το. Πήρε. Μπράβο. Έλα, μία. Πάρε μια μπροστά το πόδι. Συντό! Μπράβο, Συντό! Ήρεμα τώρα, ελέγχω. Έχεις, Άψογα. Τώρα πίεση. Άψογα Κέφι. Ήρεμα, Στεφ. Βράζελ ελέγχει. Στεφ, έλα. Κλείσε. Στεφ. Κλαουντιό, πιο απλά, εκεί που βλέπεις. Ήρεμα τώρα. Όχι πάντα με τριπλά. Σιγούρεψε. Ήρεμα Μπίλι, Έτσι, ήρεμα, ωραία. μπράβο, ήρεμα. Κέφι. Βράζε. Πήραμε. Γίτα, κάλυψε. Γεράκος. Γρήγορα, Γιώργο. Πάμε Καρά! Κρύβα πίσω! Μπράβο, Κάρα. Άνοιξε Θανάση. Και μίλα στον Κούντα. Έλα Κλαούντιο, ζήτα τι κάθετη. Κρυφά. Πολύ καλή είναι! Κυριακίδης πάει, Κυριακίδης. Μην πιέσεις. Πίσω ζωή. Καλό! Δωρή. Κέφι. Φύγε, άκουσέ με. Δωρή, εσύ. Φύγε, πάρει. Πάμε, Θανάση. Ράισμαν, δεν βγήκε η μπάλα. Βλέπει. Πέναλτι. Διαφήμας! Πάμε Νικόλα, γρήγορα στην μπάλα. Κύρια, πρόσεχε! Κυριά. Μπράβο Δημήτρη. Κυριά. Ήρεμα. Μπράβο Θανάση. Άγγελε, πες πιο δυνατά στις φάσεις, Άγγελε.
Άγγελε, πήγαινε κάνει και πάνω στην μπάλα. Μοιράστε παίχτη. Συντόρι. Αυτό θέλω, μπράβο. Ναι, Στεφ! Ναι, Στέφο! Γιώργη. Και πόδια, Γιώργο. Χαμηλά, όχι όλοι. Στεφ. Μοίρασε Βραζέλη και φύγε. Μπράβο. Πέρασε. Δημήτρη, είσαι πολύ μακριά. Τον κατέβασε 10 φορές. Σε καλύπτω εγώ. Βραζέλη τώρα. Ωραία, ψηλά. Θα το πάρεις το επάνω. Δεν μπορεί να τα αφήσει όλα. Φώναξε ρε. Πρόσχε γρήβα. Πάμε την πρώτη, Μπράτ. Μπράβο Γιώργη. Βοηθήστε. Δεξιά. Μπράβο, Λευτέρη. Στεφ. Δεξιά. Στην πάσα. Έχει γήπεδο σε ένα μέτρο. Πάμε. Πήγαινε. Μία. Γίτα σώμα. Χέρια. Πήγαινε Γίτ. Πήγαινε. Τα χέρια, ρε, τα χέρια! Εκεί μένουμε! Μοιράστε παίκτες και φύγει. Γωνία εκεί, γωνία μη. Έτσι. Διαγώνια, ωραία. Βραζέ, μόλις πάει μπάλα στο Στέφανο, πρέπει να του δώσεις βοήθεια να πάρεις μπάλα και να φύγει. Πάλι. Κάντε μία! Πόδια! Καθαρά. Μπίλι. Μπίλι. Μπράβο! Μπράβο! Ήρεμα Γιώργο με γραμμή. Δεν είσαι κεντρωμένος. Στέφο, γραμμή. Με γραμμή! Μπράβο, Στεφ. Ρε. Κυριά. Κυριά. Γκούτα, έτοιμος, Γκούτα! Τερμά! Έξω! Ήρεμα! Πάμε να πούμε, ελάτε εκεί, ανεβείτε. Προσέξτε τώρα, πλησιάστε ο ένας κοντά στον άλλο. Κατέβασε μόνος σου! Κατέβα! Μπράβο! Έλα Στράτ, μπράβο. Πάμε, Στεφ. Έξω πιάνει, πατάει έξω! Νωρίς σήμερα. Εντάξει, ήρεμα. Στεφ τώρα! Την πήρες, Γιώργο! Έλα, με βρείτε. Πάμε, ανεβείτε, να πιέσουμε ψηλά, Γιώργο, ανεβείτε. Βραζέ, περπάτα, ήρεμα. Πλησίασε, Δημήτρη, έτσι. Το σκέφτομαι. Έλα, Δημήτρη, κοντά. Βραζέ! Ναι. Μπράβο, Θοδωρή. Φύγε, πέρασε. Μπράβο. Μπάλα! Συντόρι, δες παίχτη. Μην ανεβαίνεις. Πάμε, πήγαινε, κοντά. Πήγαινε. Μέχρι τέλος, πήγαινε. Μπράβο. Πήγαινε, Γιώργο, Κύρια. Ματεό. Δεξιά, γίτα. Γίτ. Ήρεμος πίθας. Μπράβο, ρε Μπίλι. Πάρτε την. Πάμε, Στεφ. Μπράβο. Μπράβο σε όλους. Τώρα η φάση πρέπει να είναι σωστή. Ίσως χρειαστεί να την κρατήσει τώρα. Ήρεμα παρέλασε. Να βρω παίχτη. Βράζελ φύγε. Μπες στην περιοχή Βράζελ. Βοηθήστε τον! Μπράβο, Στράτ. Πάμε τα χέρια! Συντόρι, κέφι. Γιώργο. Ήρεμα. Τώρα για λίγη ώρα φύγε.
Παύλα, ανεβαίνει πολύ κοντά εδώ στον κύριο. Πάμε. Κέφις. Ήρεμα. Και εδώ είμαι. Τέλεια, πέρασε. Θανάση, δεν πας πάνω στην μπάλα. Είσαι πολύ χαλαρό, πάρα πολύ χαλαρό. Την πήρε Ντόρι. Βούτα δεν θα σου περάσει. Κάλυψε γρήγορα. Μπράβο Κάρα. Μπράβο. Πάμε Κάση. Πάρε Λευτέρη. Παίκτες λίγο, παίκτες. Να κάνω να ζητήσεις μπάλα. Γεια σου Γιώργο. Ναι Γιώργο, αμάνε Γιώργο. Έλα, κάρτα είναι. Εντάξει, πας στα 2 μέτρα δεν μπορούν να κάνουν. Βράζε. Παίξε, ναι. Κλείσε Άγγελε. Γάμα. Κλείσε Άγγελε. Πρόσεχε, τέρμα. Αυτό το... Ρέφερι. Γιώργη έτοιμος, μην μπαίνεις Γιώργη. Μην μπαίνεις. Πιλιάνο. Βραζέλη ελέγχει, στάση έλα. Μην μας φύγουν οι Μην τα πάρει παίκτες. λίγο βάθος. Χαβά ζήτημα. Έτσι είναι όμως, έτσι. Κόλλα γρήγορα. Σωστή πάσα. Βούτα. Μόνος σου είσαι, μόνος σου. Άψο. Πάμε Τάση. Μπράβο Τάση. Μπράβο. Να δει πιο έξω. Μπράβο. Να έρθει έτσι. Να τη βρει τέλεια μπροστά και να μην τον κουράσουν και πολύ ωραία. Ντόρι είσαι. Όχι το μπροστά σου. Μπράβο ρε Κέφι. Σήμερα τους χαρίζει την μπάλα όλη την ώρα. Καλά. Ανεβαίνουμε λίγο. Ανέβα λίγο, ανέβα. Μπράβο Γιώργη. Πάμε Λευτέρη, την πήρες. Πάμε. Να τελειώσει! Να τελειώσει! Όπα, Συντόρι! Συντό! Πήγαινε με το κεφάλι ρε! Πίσω πίσω πά και σε παίρνει. Γιώργη έτοιμο. Γιώργη, πιο έξω. Βούτα μην μπαίνετε. Μπράβο Βράζε. Βγάλε μπάλα έξω. Έξω μπάλα. Έξω μπάλα. Τώρα σηκώθηκε. Δεν ξαφωνάζω τώρα. Τώρα τέλος, γεια σας. Στεφ, στην πρώτη φάση βγάλει, την έχει πέσει κάτω. Πάμε, συνέχισε. Πάμε θέση σύρεμα. Μπράβο Μπίλι. Μπίλι, Άνοιξε. Μπράβο Στεφ, μην έτσι! ανέβα Συντόρι. Τώρα όλοι! Γίτα ανέβα. Τώρα να καθαρίσω. Μία Γιώργη. Μπράβο, πάμε. Κοίτα ανέβα. Κάρα ανέβα. Μπράβο Στράτ, μπράβο, έτσι. Ήρεμα, πες πάσα. Έχω πάλι! Αφήστε! Κάλυψέ τον. Μάρκο, Γίτα, να μείνεις πολύ μόνο έξω του πριν. Γιώργο. Εντάξει. Μίτσο! Πιο πίσω, τον Κέφι πιο πίσω.
Βράζε. Άγγελε, κλείσε. Σύντο. Σύντο, μείνε. Κύριε πίσω. Ήρεμα. Κέρδισε κάτι του Γιάννο. Την πήρα αυτή, την πήρα. Μπράβο ρε Βράζελ. Κοίτας, πάμε πάνω. Καλά, χάρη. Στέφο, μπράβο παιδιά, μπράβο σε όλους σας. Σήκατο, κύριε. Σήκατο. Δύναμη. Πάμε χάρη, κρατά. Τώρα θα τρέξετε. Μπράβο. Κοίτα, φύγε. Κύρια, κοίτα, μαζί. Ήρεμα τώρα όλοι. Μην κουβαλάς. Την πλάτη πρόσεξε. Ναι, Στέφο μου. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Χάρη. Πάμε. Ξανά, στην μπάλα. Μπράβο. Μπράβο, Τούτα. Θέσεις γρήγορα, Τούτα, γρήγορα. Βγήκατε πολύ. Έχει, πήρε. Ζωή. Πιο πίσω, γρήγορα. Πίσω. Γιώργο, άκουσε με. Αυτός πάει να κάνει αράβ. Κοίτα τον παίκτη σου και μην τρέξεις τελευταία στιγμή της μπάλας. Χάσει. Γιώργο, για ποιο λόγο. Πάμε, ναι. Μπράβο Μαρκό. Όπα. Τώρα να πάρω Καλά Σιτόρι. Γιώργο, μπράβο. Μπράβο Σιτόρι, την μπάλα κοίτα. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Σιτόρι. Φτέρισε μόνος σου. Να μπει, ρεφέρι, να μπει. Έλα, μπες Μαρκό. Εντάξει Μαρκό. Παίκτης. Έλα Σιτόρι. Κάνε δύο βήματα, τέλεια. Γιώργο, αριστερά σου. Κλείσε. Κοίτα, έτοιμος. Μπράβο Βραζέλη. Μπράβο Φδωρή. Άρισε. Τέρμα. Ρε Κλάουδιο, τι σου πάμε. Τέρμα. Πάμε Μαρκό. Ωραία, πάμε Θανάση. Κλάουδιο. Κλάουδιο, μείνε ανάμεσα, εκεί σου είπα, κοντά. Καταρχάς τη γύρισε με το κεφάλι. Δεν είχε πρόθεση κάποιος. Αλλαγή. Μπράβο Μαρκό. Όπα, φάουλ. Δεν θα πέρα η φωτιά. Έξω. Στράτς, έλα. Έχουμε νερό εδώ. Σούρκιζα. Εσύ. Γιάννη, κάτσε λίγο. Χέρια. Αφού τα βλέπεις τα χέρια. Yes, ομάδα. Yes. Μπάλα. Την μπάλα. Μπράβο. Μπράβο Αγγελέ, πάμε να πείσουμε καλά. Πάμε να μαρκάρουμε. Ζωή πάρε.
Κάρα πάρε. Τέλεια. Πάρε μπροστά. Τέλεια αγόρι μου. Ήρεμα! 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 Συντόρη! Πάμε λίγο συγκεντρωμένα. Κοίτα φύγε! Κοίτα φύγε! Πήγαινε! Όλα καλά, ρε γίγαντα. Πήγαινε! Δεν την πέτυχε καν όμως. Μπράβο! Μπράβο, πάμε. Γιώργο, θα την πετύχουμε την μπάλα. Με γραμμή! Δύναμη! Πάμε Κλαουδιό, κράτα. Μπράβο. Παίξε τώρα σχόλο. Έλα. Κλαουδιο, την έχεις Ήρεμα, καλά την μπάλα. ήρεμα! Μπράβο αγόρι μου! Μπράβο ρε! Γιώργο σίγουρα! Σίγουρα Γιώργο! Ξανά! Ήρεμα! Μπράβο! Κράτα! Μπροστά, μπράβο. Μπράβο ρε Κύρια! Μπράβο ρε Κύρια! Ήρεμα! Μπράβο και στους δύο! Έτσι ήρεμα, εντάξει πάμε! Γιώργο μπροστά! Στεφ στο σκάσιμο, πρόσεχε! Μπράβο και στους δύο! Μπράβο Στεφ, σβήσε! Στράτ! Συντόρη ανέβα τώρα, ήρεμα! Ήρεμα τώρα! Ζάρας. Πάμε, άνοιξε Χάρη. Επιστροφή! Συντόρη, επιστροφή στην περιοχή! Μπράβο Στεφ! Ήρεμα Γιώργη. Βγάλ' τους! Με την αφήνεις κάτω. Πάμε. Πήγαινε. Ωρε φίλε. Έδωσε Γιώργο. Παίξε. Γιώργο! Πάμε, ανεβείτε λίγο τώρα, ανεβείτε λίγο! Μπράβο του, ήρθε Γεράκο. Πάμε μπροστά. Πάμε σπίτι! Παίξε. Για μας. Πάμε. Έλα Μάρκο. Μπράβο. Χωρίς φάουλ! Μπράβο, χάλασε. Μπράβο. Γιώργο, κλείσε. Κλείσε μέσα, Μπίλη, κλείσε μέσα. Συντόρη 6! Από εδώ. Ναι, Κάρα! Έξω. Μπράβο, παιδιά! Δεν πειράζει, καλή είναι. Πάμε εκεί ψηλά. Άτλας εδώ. Βασίλη, έλα προς τα πάνω. Συντόρη, έλα προς τα δω. Λίγο. Ήρθαν δύο. Καλά, εντάξει. Παίξε με αυτή, παίξε. Συντόρη, έλα στο κέντρο. Συντόρη, εκεί. Βράζε! Συντόρη, ετοιμάσου. Κοίτα εδώ.
Κάρτα δεν είναι αυτό όμως αντεπίθεση που κόβει. Δεν έχει κάρτα. Σωστά. Γρήβα, φύγε. Λαουντιό, Συντόρη, έλα άλλαξε με τον πίσω. Άγγελο. Άγγελε. Όχι τώρα. Βράζε! Εσύ! Ζωή! Περιοχή! Μπράβο Λευτέρη, πάμε. Πάμε Κλάουδιο, Λιβά. Βασίλη, ακολούθα! Πάμε, ναι. Μπράβο. Ωραία. Τώρα αυτός πάει να κόψει μπάλα. Κόλλα Γιώργο. Μπράβο. Έλα, πάρε. Για ποιους είναι? Είχε βγει και έξω. Πλάγι. Τι κάνετε εδώ σήμερα? Τι κόψε εδώ στα μάτια μου γίνεται? Σκούρι Μες στο εφό. δεν έχει δώσει, δεν έχει βγει. Πάμε καλά σε κίνηση. Πάμε πάνω στην μπάλα. Πάμε καλά. Την μπάλα όμως! Γιώργο! Να τελειώσω εκεί! Μπράβο Κάρα! Γιάννη, οι άλλοι τι κάνουν εκεί, πήγαινε για προσάρμοση. Ζουν σε άλλο παιχνίδι αυτοί. Όπου είναι ο coach, ρε. Ναι, εννοείται. Τι έβαλε εκεί πέρα. Στο κότς κάνει τσιγάρο όμως, Κάτσε στο παράδειγμα. Κοίτα να λέμε κανένα μπάφο τα Τι ώρα παιδιά. παίζουν. Κανονικά, 1,5. Και τελικά κάνει ένα χέρι έτσι. Να πάρω Κάρα! Κάρα, μην το κοιτάς. Μπράβο Βασίλη! Μπράβο, Μάτ. Γιτ! Γιώργο βγες! Μπράβο ρε Κύρια! Δεν πειράζει. Με παίχτη! Βασίλη, πάμε. Βασίλης εντάξει! Πάμε, συνέχισε! Μπροστά του! Κέφι πίσω! Εντάξει, ήρεμα. Όχι, πάρ' τον τώρα, άστο να το βλέπεις. Κόλλα. Χωρίς φάουλ. Πάμε Κωνσταντίνε. Ήρεμα. Τέλεια. Παίρνα μία πλάτη. Μπράβο, καθαρό είναι, μπράβο, στράβο. Βάλε και εσύ. Ρε, τι κάνει. Δεν πάμε να κάνει σήμερα εσύ. Τι κάνει. Αυτό δεν τι πάει την μπάτα. Ρε, θέλει ο άλλος του ρίξει παλιά να πίσω. Δεν δουλεύει αυτό. Τι κάνει. Μπράβο. Μπράβο σε όλους, παιδιά. Μπράβο, Βρασέλης, μπράβο. Δεν θέλει κανένα τετράδι. Έτσι καθυστερείς και δεν Κάρα. Κάρα, πες τα πόδια. Μπράβο, Γρήβας. Κόψιμο είναι αυτό, ρε. Μπίλη. Κοίτα. Κύρια πίσω, Κύρια. Τέλεια. Με τέρμα σου. Τέλεια, αγόρι. Μπράβο. Κάτι κοντά. Καλό, ρε. Μπράβο, ρε. Πες για. Μία, τι βάζει. Συνέχισε ανάστηση τώρα. Ντόρι, στόπε. Έλα ρε.
πάει το τείχος, παιδιά. Είναι πολύ μακριά το τείχος. Πολλά. Ανέβα λίγο στη χώρα, δεν χρειάζεται να είσαι όμως. Έχεις την περιοχή, και να πάει κι άλλος μέσα. Πάρει, μπες μέσα κι εσύ. Έχεις το Χάρη να πει μέσα, γρήγορα. Είναι offside αυτό. Μπράβο. Δεν πειράζει, καλή. Έληξε. Εσύ κουντό. Σίγουρη πάσα. Κάθετα. Πάλι. Μπράβο ρε Σπίδα. Μπράβο, Σπίθα! Μία το. Τέλεια. Πάλι. Εσύ Κυριά. Χωρίς φάουλ. Μπράβο ρε! Μπράβο Κυριά. Ήρεμα. Κοίτα διπλό, μπράβο. Πάρ' το μέχρι το τέλος. Θα την πάρω Βραζέλη αυτή. Μπράβο παιδιά. Καλευτέρη πόδια τώρα. Κάλτους, Γιώργο, τι περιμένει. Γρήβα. Πάμε κλείσε Θανάση. Καλό. Άστο, έφυγες. Μπράβο Θανασάκη. Πήγαινε χέρια. Κοντά το Δημήτρη. Μπράβο ρε Στράτ. Συντόμ. Ασφάλεια. Πάμε καλά, στην μπάλα πάμε. Στην μπάλα. Μπράβο Γιώργο. Γιώργο, πλάγιο είναι. Συντόρη, ανέβα λίγο. Μπράβο ρε, μπράβο. Πάμε καλά, πάμε να την Γρήβα. μπάλα. Πίδα. Να... Θέσεις. Μπράβο Γιώργο. Πάμε λεφτέ της μπάλα. Μπάλα, πάμε. Πήγαινε. Τσίπα, μπράβο. Σταμάτα μωρέ, σταματήστε μωρέ την πίνια, σταματήστε. Μα τη δίνεις στους... Κάνε good. Ήρεμα, προκάλεσε, ήρεμα. Μπράβο, Βαγγέλ, μπράβο. Είναι ενέργεια. Κατάλαβες. Αν δεν το έχεις μέσα σου. Ό,τι και να λέμε, αυτό το πάνω και για ανάλυση. Βέβαια, ναι. Έχεις τη τελειότητα, Βάζεις και στην έχεις όλο το μάτς, αλλά σου κόβει και τα κόβει και μόνο τα αυτόματα με τεχνική νοημοσύνη. Ναι, για να τραβάω μόνο αυτό τίποτα άλλο. Γκουτί. Μπράβο Χάρη, πάμε Νικόλα. Ωραία, πάμε Χάρη, πάμε. Ανέβα Λευτέρη. Πάμε την πρώτη Χάρη. Μπράβο. Περίμενε. Πιο πίσω, Γρήβα. Τώρα! Πάμε Χάρη. Πάμε και μπροστά, δεν πειράζει. Μπράβο Θωρή. Πάμε κάτω, κάτι κι άσο. Έχεις κατσάρας. Έλα Νικόλα μου. Μόνος σου, κοίτα το πασί, στο χώρο. Έλα τώρα, έλα. Μείνε Χάτζη, μείνε Χάτζη. Μπράβο. Μείνε.
Πάμε Θανάση θέση τώρα. Νικόλα, κάτι δικιά σου. Μπράβο, Στράτ. Πες του Βασίλη σταματήσει. Θέση! Γιώργο, σταμάτα, Πάμε γύρνα! να ανέβουμε, Χαρή, πάμε να ανέβουμε. Ανέβα, Νικόλα. Πάμε στην πλάτη, Νικόλα. Ο Γκούντας με τον Γιώργο και τον Γιώργο μαρκάρουν πολύ λάθος. Μαρκάρουν λάθος, τον αφήνουν πάρα πολύ. Κράτα Κάρα. Ξανά Βασίλη. Βασίλη μάρκαρε. Ζώη και εσύ. Μπράβο, Θανάση. Μπράβο, Θανάση, πολύ ωραία, μπράβο. Μέσα. Βραζέ. Ζήτα την πιο γρήγορα, πες του να παίξει. Ανάποδα. Άνοιξε Κάρα. Πού πάνε δηλαδή. Εκεί έδειξε. Κάρα. Ωραία φίλε. Ωραία, ωραία, Συντόρη, καλά είσαι εκεί. Νικόλα. Ζωή, τσιμπαλί. Έλα, εκεί, τέλεια. Και αν περάσει δεν του έφυγε σφαίρα. Συντόρη, ασφάλεια εκεί. Θέση. Κάρα και τα μπάλα. Συντόρη, ανέβα λίγο. Μία. Πάμε, Νικόλα. Γύρα. Φύγε Νικόλα. Κυνήγα, Συντόρη, κυνήγα γρήβα. Ήρεμος. Μπράβο, Νικό. Ήταν αδύσκολο. Όλοι το κάνουν. Κράτα. Περνάτε ξανά πας να το περάσει. Μπράβο, Στεφ. Μπροστά σου, έχεις χώρο, πάρτε, οδήγησέ την. Βράζε έλα κοντά του. Μείνε πίσω Κάρα, Μείνε πίσω Κάρα, από πίσω πήγαινε. Από πίσω πήγαινε ρε Κάρα. Πάμε. Μπράβο, Συντόρη. Βάλε δύναμη. Άντε μπράβο. Έτσι, μπράβο. Σπιτ, κλείσε. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Κεφί, ασφάλεια, ωραία εκεί. Συντόρη, πήρε μας. Δημήτρη, πρόσεχε την πλάτη σου. Βρείτε τις γραμμές. Πάρε. Μπράβο, Στέφο. Εκεί, τέλεια. Ήρεμα Ζώης, ήρεμα. Πάμε, κλείς το Χάρη. Ήρεμα. Μαρκό, έλα πιο κοντά στο Χάρη. Βγάλ' τους. Αυτό είναι πολύ. Ένας βάθος. Κατέβασε ένας, μπορεί. Δεν πάει. Συντόρη, σωστά. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο, Δημήτρη. Είναι απίστευτο, αλήθεια. Μάρκο, έλα πιο κοντά, Μάρκο. Χαρά, κλείσε μέσα. Να είσαι κοντά στη φάση. Μπράβο. Του αρέσει το καλύτερο. Το είναι καλύτερο, δεν είναι καλύτερο. Του αρέσει τα καντήλα, πήγε μπάλα σε λίγο. Εδώ αυτό εδώ πήγε δυνατό. Απέναντι, μπράβο Μάρκο. Ζώη, εσύ, κλείσε Συντόρη.
Κοίτα μην τα αφήσει, Κοίτα, Κοίτα μην τα αφήσει. Κοίτα. Ναι. Μπράβο Μάρκο. Ένας βάθος. Έλα σκράτω, θέλω να φτιάξει πόσο ώρα τελειώνει. Τέλειο. Μπράβο. Μπράβο Σιδωράκο. Μπράβο Σιδωράκο. Μπράβο Κάρα. Δεν πειράζει, συνεχίζω όμως. Χάρη, την πήρε, Χάρη. Κάρα, κάλυψε. Μία μωρέ. Θέσεις. Κέφι γύρνα. Κέφι γύρνα. Ήρεμα Κάρα. Μπράβο. Έτσι ακριβώς. Πάμε, μπράβο Λευτέρη. Ναι, και είναι και δεξιοπόδαρος, έτσι. Ξανά. Μπροστά στην μπάλα καθίστε. Κοιτάξτε λίγο μπάλα. Κάρα, κοίτα μπάλα. Καθίς! Γιώργο! Ναι, ρε Στίφαρε. Μπράβο Σιντό. Στεφ. Ρε παιδιά, αυτό γκολ μπήκε, ρε παιδιά. Αυτό γκολ μπήκε. Ρε παιδιά, και πώς μπήκε μέσα. Κατευθείαν μπροστά η μπάλα. Βγήκε μπροστά, Γιώργο. Μπορείς να το δεις στην κάμερα. Όχι, μόνο από τη βέρα. Μην το κάνουμε τώρα. Μπράβο Σπίθη. Έλα, αφήστε διαμαντηρίες, πάμε να παίξουμε λίγο. Ράζε. Σταματήστε να μιλάτε. Εσύ μέσα. Άστο που τα παίρνει. Μείνε. Να μείνει κι άλλος εκεί, να μείνει κι άλλος. Γιώργο. Πήγαινε. Γιώργο. Κύρια, μείνε. Ζωή, παίρνω δεύτερο δοκάρι. Φύγε Νικόλα. Μα δεν πάει κανείς στην μπάλα, ρε. Πάμε Μάγκες. Ανέβα Νικολάκη, ανέβα. Έλα, Έλεγχο. δεν χρειάζεται να κάτσεις εκεί πίσω, είναι ο Θανάσης εκεί. Μπράβο Κάρα, πολύ καλά εσύ. Να καθα... Τον αφήνεις να γυρίσει ρε, είναι λάθη. Πάρε Θανάση. Βάλε πόδια! Την μπάλα ήρεμα. Μία παδά. Μπράβο Γιώργη. Έλα ρε, Κάρα! Δώστε μια τσίπα τώρα, δώστε. Κοίτα. Ήρεμα, Στέφο! πάσα. Μπράβο. προηγούμενο και τι είναι αυτό τώρα. Είπαμε κάτι. Πίσω, Κάρα. Ανέβα, Νικόλα. Έλα εδώ Νικολάκη. Κάρα πίσω σου, Ζωή μέσα! Κάρα, κλείσει πίσω εκεί, κοίτα. Ανέβα Θανάση. Έγριβα! Μπράβο, ρε Γκρίβη. Μπράβο. Μπράβο Δημήτρη. Κυνήγα Σπίθ. Μπράβο Μάρκο, πάμε να πηδήξουμε. Πήγαινε Λευτέρη. Πάμε Λευτέρη. Μη λες πολλά γιατί μετά πάμε κλιμασιά. Ηρέμησε λίγο. Κάτσε στο πλέον. Μην ξανοίγησε. Εκεί μείνε, εκεί. Πω. Πάλι εσύ. Τι κάνει. Πιάστηνα ρε. Γρήγορα λίγο πιο κάτω! Γρήγορας! Πίσω μου! Κλείσε κέφι! Όλοι το κάνετε αυτό. Μια πέτα! Γρήγορα έξω, όχι Πάμε μέσα! Στράτ, έλα ένας από τους δυο γρήγορα.
Θανάση, ανέβα τώρα. Μπράβο Θανάση. Όχι φάουλ. Μπράβο Θανάση. Μπράβο! Μιλάμε γρήγορα! Μέσα! Πίσω, πίσω. Πίσω. Και πίσω. Ρε Σιντόρι, ρε Σιντόρι. Πάμε, Σίντο! Τι τρία άτομα είναι ο Γιώργος. Τι τρία άτομα είναι. Δύο. Όλοι και Βάσε! Φύγε! Συντόρι! Στον τοίχο! όλοι! Στην ευθεία του τείχους! Βασίλη, εκεί μείνε. Πάμε Χάρη μέσα, συμπατείς μόνο έξω. Πάμε, κάνει κάθε κίνηση από μπροστά, εκεί. Γιώργη, ετοιμάσου. Γιατί παίζετε γρήγορα ρε παιδιά, δεν έχουμε βγει ακόμα. Όχι, για τα κοζόνια. Ναι, δεν έχει ζητήσει ο παίχτης. Δεν πήρα. Έτσι και έγινε αυτό κάτι. Γιάννη, μας βόλει και δεν καταβόλει πίσω. Τον πέρασε. Δεν ήταν κανείς εδώ. Αν δεν πίνεις, φεύγεις ρε. Τι λες. Ο Τάσης δεν είναι εγώ πρώτα. Δεν ήταν κανείς εδώ. Ούτε ένας από το φάουλ. Ήταν όλοι εκεί. Αυτοί. Τώρα εκεί έχουμε πρόβλημα. Πάμε Νικόλα, πήρες Νικόλα. Αυτό είναι μόνο. Καλά Νικόλα. Μπράβο, Ζωή, γύρνα βρε, δεν τελείωσε. Καλά, ένα στράτσι. Τσίπα, τη φύγει τώρα. Μέγα Στέφο μου! Πρόσεχε. Μπράβο. Είναι δύο στέφος και να πάει σύγκριση. Ήρεμα. Όχι, φύγε και Μπράβο ρε μάγκα. Όπα, πειρατό. είναι έτοιμο. Να μπει ο παίκτης. Δεν πειράζει, πάμε θέση, γυρίστε! Πρόσεχε. Ναι! Ηρεμήστε το! Ηρεμήστε το! Συγχωρείς στη θέση σου και στη θέση! Μπροστά με δύναμη ρε. Κάρα είσαι κοντά. Μην ρισκάρετε. Γρήβας πιο πίσω. Τόσο εύκολα ρε ζω. Ήρεμα βράζε. Ήρεμος! Μπράβο! Μπράβο! Πάμε μέσα Θεό. Ανέβα Νικόλα. Πιο πίσω, Ζωής. Ανέβα και κλείσει το Χάρη. Μπράβο ρε κύρια. Μπράβο ρε Βράζε! Ηρεμούμε! Πίσω Βραζέλη, πίσω! Καλά Χάρη. Μπράβο Κάρα. Ναι, κουντί. Μπράβο Κάρα. Μπράβο. Προσκέφη. Έλα από εδώ. Το μωρή αρκούδα εκεί έφτασε. Μόνο έτσι. Ανάθεμα την άρτα του. Κοντά, τελειώνει. Το τελευταίο 20 λεπτό. Θα κάνει διακοπή. Δεν κάνατε πριν. Ναι. 3 20 λεπτά κάνατε. Ναι, μπαίνεις τώρα στο 20 λεπτό. Εντάξει, έχει κρατήσει 3 λεπτά καθυστερήσεις. Πάμε Χάρη. Γιώργη, πιάστε ρε. Χάιντε. Τι γρήγορα ρε, τι γρήγορα.
Ρε Κύρια, τι γρήγορα του λες. Γέμισε το. Θέλω τελείωσε. Πώς θα κρατήσει ρε φίλε. Τι μπορεί να μην το θυμάται ρε φίλε. Μπράβο Κέφι, μπράβο, ανοίξτε ήρεμα και Κέφιστες. Πάμε, ανεβείτε γρήγορα. Κάνε Νικόλα εσύ. Υπενθύμισε το λίγο πόσο θέλει. Ρεφ, στο 20. Α, εντάξει. Λίξ το. Πάρε κάτι σπιθί. Λίξ το μωρέ. Τελευταία φάση. Έλα ρε Μπιλί. Τελευταία φάση. Άιντε. Μας είναι κάπου 15 όλοι. Είναι γεννημένοι το 11 μας όλοι. Πάμε Μάρκο, μπράβο Μάρκο. Ψάιτ. Offside ρε Μάρκο. Πες του Κύρια, ο Κύριας τώρα έχει το μυαλό του να φεύγει μπροστά και είναι τέρμα λεπτά ψηλά. Τίποτα. Πρόσεχε. Κλείσει Ζώης, κλείσει. Χάρη. Άι Μορχάρη, τώρα πήγες. Έλα, φάω. Ήρεμα! Ρε παιδιά. Τον κρατάει. Τον κρατάει ρε. Σταματήσει και να δώσει κάρτα και στους δύο. Πάμε Λαρή. Έξω. Μπράβο Λάζαρε. Βασίλη! Τέλος! Κυριά! Καλύτερα στο αμυντικό κόμμα. Κωνσταντίνα Νέβα. Κοίτα εδώ, κοίτα. Μην μιλάτε. Βράζε. Γιώργο! Κάτσε να πάρω βιντεοκλήση στο Περεντίνο. Μείνε τώρα. Βράζελ εστία να βρεις, εστία. Εντάξει, ψυχολογία ήταν αυτό. Κοίτα μπάλα, Χάρη. Κοίτα μπάλα, πού θα παίξει. Μπράβο Παναγιώτη. Κέφι, έλα προς τα μέσα. Έλα Δημήτρη, πλησίασε Δημήτρη. Είσαι μακριά. Πήγαινε, οδήγησε κι άλλο. Πέρασε. Μπράβο Δημήτρη. Μπράβο Παναγιώτη. Κάλυψε τον. Πρόσεχε Θανάση στην πλάτη του Θανάση. Έλα ρε, αυτό που Μπράβο λέμε. Τεργάς. Είναι απίστευτος. Ρε Γιώργο, Είναι απίστευτος. τι σε έπιασε. Όπα, Ρε Γιώργο, έλα. Κυριά! Ζώη! Πήγαινε Λάζαρε. Έλα Λάζαρε, στην μπάλα πάνω. Κοίτα πού είναι. Περιμένεις ότι θα περάσει μπάλα. Κοίτα πού είναι ο Κύριας. Κοίτα πού είναι ο Κύριας. Κοίτα. Κυριά! Κλείσε! Είσαι πολύ δίπλα στον Μπούντα, μωρέ. Ορίστε. Κοντά του Δημήτρη, είσαι πολύ μακριά. Κάρε, μπορείς. Κάρβου, έλα. Πάμε Δημήτρη. Ήρεμα, σωστή. Μπράβο. Και δεξιά. Έλα, σπίτι. Ξανά πίσω, στρώσει το κέφι. Ναι. Πόσο? Δεν πάτησα.
Εγώ το λέω. Δεν τρέπεστε. Στα 5 πάει τώρα. Στα 5 έτσι. Παίζουμε πέντε. Όταν θα φτάνει. Παίξε, παίξε, παίξε! Τι έμορφε, Γιώργη, τι έμορφε. Βάζ' το σώμα, Πάπα. Ήρεμος! Μπράβο, Χαρή, μπράβο, Χαρή. Ήρεμα, Γιώργο, βρε Κουντίνιο. Ήρεμα, βρε. Ηρεμήστε, αμάν. Κυριά! Και δίκιο να έχεις, λίγο ηρέμησε. ήρεμα. Και δίκιο να έχεις, ηρέμησε. Δεν πειράζει. Άστο. Θέλουμε να μην χτυπήσουν τα παιδιά. Πέρασε, φάνε. Και τώρα που κάνει φάουλ. Να το. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Όχι και το ίδιο μπορεί να τσικοφώνται. Κοντά. Πόσο θέλουμε. Άλλα 14. Δεν ξέρεις, αφού δεν το έχει. 14 θέλει Γιάννη. Πόσο παίζουν? Παίζουμε 6, 14. 6, ωραία. Κάνουμε ένα γκολ και Αλλαγή. Μόνοι σας είστε, ρε Χάρη, ρε Χάρη. Βάθος Γκούντα! Κύριε. Βάθος Γρίβα! 4 με 4 είστε παιδιά. Ρίξτε. Κράτα! Μπράβο Χαρούλη! Λίγο να μην ξεμητάνε φώτα γιατί... Φόρες πίτα ρε. Άιτε ρε! Πάλι δεξιά. Πάλι δεξιά πήγε όμως. Πάλι από πίσω Κωνσταντίνε. Δημήτρη. Μπράβο Κάρβου. Λάζαρε, πιο κοντά στο Χάρη. Γιώργο, προς τα μέσα έλα. Μπράβο. Παναγιώτη, πέρασε Παναγιώτη. Πήγε Παναγιώτη. Κοίτα, κοίτα. Κέφι. Κράτα. Κοίτα. Δεν πειράζει Χάρη, συνέχισε όμως. Μπράβο ρε Σπίτα. Άνοιξε Κάρβου, άνοιξε Κάρβου. Ήρεμα, σωστή πάσα. Παναγιώτη, πάμε μπαλά. Μείνε Μπράζε. Μπράζελ, μείνε! Μπράβο Κάρβου! Μπράβο Κάρβου! Μείνε Μπράζ! Τώρα. Μπράβο Παναγιώτη. Ήρεμα, κοίτα, συνέχισε. Πήγε Χάρη στο χώρο. Μπράβο. Πάμε Χάρη, πάμε την μπάλα Χάρη. Γρήβα κάλυψε. Κύρια. Μίλα Παναγιώτη. Παναγιώτη. Γιώργο, μείνε πίσω, μείνε πίσω. Πάμε να κάνουμε. Έλα, Δημήτρη, πλάγιο είναι. Πάει Χάρη μου τώρα μπήκες. Χάρη, θα επιστρέψουμε. Χάρη. Ήρεμα. Κράτα εσύ και το Χάρη στο κέντρο. Έλα κοντά, έλα κοντά. Στέφανε, τώρα πρέπει να γυρίσεις στο κέντρο στο Χάρη σου, μιλάω. Πάμε, εντάξει, στέφτε. Ανάσης, ήρε. Χάρη, στο διαιτητή. Κάρβο. Κάρβο. Πάμε κοντά Δημήτρη. Κοντά, ζωή, κοντά. Φύγει Κάρβο. Χάρη και λίγα. Φοβάσαι ρε Χάρη. Κέφι! Ρε πάει να τους φύγει δύο φορές. Πήρα πύλη, μπράβο πύλη. Σωστά, ήρεμα! Ο Κυριακίδης, ρε τι έχει πάθει ο Κυριακίδης. Τι λέει, νομίζω ότι χάνουμε. Εγώ αυτό βλέπω. Α, αυτό το πάω, δεν ξέρω. Το κάνει τι λέει κερδίζουμε. Κοντά! Πες στον Κύρια να μείνει, έχει φύγει! Κράτα τον!
Ούτε τώρα. Σωστή πάσα! Κέφις! Γύρνα σιγά σιγά! Άνοιξε ρε Ζωή, άνοιξε! Χαρή. Πέρασα! Καρβού! Μπράβο Καρβού, ξανά Ζωής, εδώ γύρνα το, εδώ! Παίξε. Ακούς τι σου λέω! Παίξε, ανέβα. Κλείσε Ζωής, κλείσε. Κλείσε Ζωής. Γιώργο! Πίσω! Την πρώτη. Τώρα Καρβού! Πάσα ρε! Πάμε στην μπάλα. Ήρεμα! Σωστά! Μόνος είσαι! Ναι, Χάρη! Πάμε Λάρη. Άνοιξε γη! Κέφι ζήτα! Κέφι ζήτα! Βράζε! Ήρεμα να παίξουμε τώρα! Σωστά. Τρίτη πάνω στο Βασίλη. Τρίτη πάνω στο Βασίλη. Ήρεμα! Ζωή, στην προηγούμενη φάση δεν πρέπει να πλήξει. Τι πρέπει να κάνει συνέργεια, πρέπει να φέρει σέντρα μέσα. Έχουμε χάσει το παιχνίδι έτσι. Γκουντά! Παίξε με το Βραζέλ, παίξτε! Και μείνε Βράζε! Δεύτερο! Ξέρεις γιατί θα σου πω, γιατί θέλει να βάλει γκολ. Έτσι μπράβο. Σέντρα βγάλε, σέντρα! Πήγαινε προς το γρίφα Ζωή. Πάμε Θεό, εσύ Θεό. Έτσι μπράβο. Ανέβα Πίσω, Δημητρή. Κέφι! Πάμε, πήγαινε. Μιλήστε! Μπράβο! Όπα, Μπράβο Στέφο! Μπράβο Στέφ! Βόηθα τώρα! Πάρε κάτι! Χάρη, βόηθα! Παίξε ρε αγόρι μου απλά ρε! Παίξε! Γύρνα, Ζωή, έλα, Ζωή! Άνοιξε Κάρβο! Κάρβο εσύ! Πάρε Παναγιώτη. Πάρε Παναγιώτη. Μπράβο! Τελείωνε σου είπα! Μπράβο Κάρβου! Βράζει ήρεμα τώρα, δεξιά σου! Κοίτα ρε. Μπράβο ρε Κάρβου. Μπράβο αγόρι μου! Την επόμενη δεν πρέπει να κάνεις, πρέπει να τελειώσεις απέναντι γωνία. Άντε! Καρβούνης! Μπράβο! Άνοιξε γη! Τι έβγαλε. Μπράβο Μπράβο τέρμα. Κατής, πήγαινε πρώτος στην τετράδα, γρήγορα. Χάρη έτοιμο. Γιάννη. Εσύ Θοδωρή, παίξε Θοδωρή. Ζωής, κλείσε. Μέσα κλείνει. Μέσα στην άμυνα, μέσα. Γιώργο! Χάρη, στον διαιτητή, κοντά. Ωραία, Λάζαρα, απ' την άλλη μας. Ήρεμο. Και δεν γυρίζει. Χάρη, γύρνα λίγο σε παρακαλώ. Γύρνα, Χάρη. Κοίτα ο Χάρης, τέλεια. Πάμε Χάρη. Ζωή, γύρνα. Δεν πειράζει Παναγιώτη. Ψηλά, πάμε ψηλά. Χάρη, ετοιμάσου. Μπροστά από τον Μπέκ. Μπράβο. Κλείσε Κάρβου. Ναι, Χάρη.
Μπράβο Γιώργη, ανέβα Παναγιώτη τώρα. Μπράβο, δεν πειράζει. Χάρη, κάνει. Βασίλη, στο κέντρο χαθήκαμε. Κάτσε. Χάρη Γιώργη, πέτυχε μία στα πλάγια ρε. Πού είσαι ρε? Ναι. Δεξιά, βρε, δεξιά. Δεν γίνεται φίλε, δεν γίνεται αλήθεια. Δεν μπορεί. Τι να ηρεμήσει τον έχετε ταράξει. Μπράβο Παναγιώτη. Κύριε λέει ρέμει στον άλλο. Πάμε Χάρη. Γιώργο, τελευταία φορά θα σου το πω. Κλείσε μέσα στην άμυνα. Άσε αυτό που σκέφτεσαι. Έλα Λευτέρη, ανέβα. Ναι, θέλει να πάει βάλει γκολ. Χάρη. Έλα Δημήτρη. Πρόκειται Παναγιώτη την πλάτη του. Να την πάρω τώρα, Χάρη. Να την πάρω, Χάρη. Βοήθα μας λίγο. Πάμε Λευτέρη. Κακό τηλέφωνο. Κοίτα, κανείς δεν πάει. Μπράβο Δευτεράκη, μπράβο Παναγιώτη. Κλείσει ζωή. Πάμε Χάρη. Κανένα. Στέφανε, άλλαξε με το Χάρη. Βάλ τον μπροστά. Έλα. Κλείσε Λάζαρε. Άστο. Δεν έχει διάθεση να μπει στη μονομαχία ποτέ. Όχι ρε. Άωρη Γιώργη μου. Ορίστε. Δώδες τώρα. Κοίτα τώρα πώς βγαίνει πάση. Έτοιμος. Στέφανε. Κάρβου πίεσέ τον. Πήγαινε κόλλα. Κάρβου εύκολα. Πήγαινε Χάρη. Πάμε Λάρη. Κυρία! Χάρη, πρέπει να φωνάξω εγώ. Γιώργο, πάμε μία μέσα, πήγαινε μέσα. Περίμενε Λευτέρη. Όλο το λάθος. Πάμε Δημήτρη. Περίμενε. Έλα. Μπράβο Δημήτρη, πάμε πάτη μπάλα Δημήτρη. Πάμε Δημήτρη, κοίτα. Έλα, δεν πειράζει. Πρόσφυγε. Πάμε, πάρε μπάλα. Παπακώστος, φτάνει. Γιώργο, από μέσα, κύριε! Τίποτα, πέτυχα. Πάμε Γιώργη! Τελείωσε η τελευταία φάση. Έξω! Πάμε Δημήτρη, φέρνει μέσα Δημήτρη. Έλα ρε!